Παιδιά, είμαι εδώ με τον αδερφό μου και ο αστυνόμος κοιμάται. Ωραία, εμείς τώρα να φύγουμε, τον αφήνουμε ήρεμο. Τρέξτε! Πάμε! Όχι! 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 Σκοτώνεις, εγώ φεύγω. Σκοτώνεις. Όπα! Ήρθαμε πάλι. Κρύβος Ρούμπεκ. Δεν το χρειάζομαι άλλο. Ουίσκα! Δεν σκουλίτσα, να σε βγάλω αυτή στην καλή χρειατσή που δεν πάω. Τελείωσε, παιδιά, τελείωσε το αστυνόμους και κλέφτες. Απλά κάντε εγγραφή, καμπανάκι, κουδουνάκι και μην χάσετε κανένα βιντεάκι και like.